Να κάνετε τόσο γνωστό το κατάστημά σας στην παγκόσμια αγορά και τι είναι αυτό που σας έκανε να ξεχωρίσετε? Είναι η γνώση σας πάνω στους ανιχνευτές μετάλλων ή η μεγάλη γκάμα με τις πιο γνωστές εταιρείες που έχετε? Πιστεύω είναι και τα δύο μαζί. Είναι και οι ανιχνευτές μετάλλων που έχω αυτή τη στιγμή στη διάθεσή μου. Είναι η μεγαλύτερη γκάμα στην παγκόσμια αγορά μετά από μεγάλη προσπάθεια, είτε οικονομική είτε το ζήλο που είχα να τους αποκτήσω όλους. Και μπόρεσα να πάρω τις πιο πολλές εταιρείες στην Ελλάδα και στην Ευρώπη και να έχω όλους αυτούς τους ανιχνευτές στα χέρια μου αυτή τη στιγμή και γνωρίζω πολύ περισσότερα. Μαθαίνω εγώ από τους ανιχνευτές μετάλλων και αυτοί μαθαίνουν από μένα. Όσο σαν χόμπι που ξεκίνησα από πολύ μικρός, από 14 χρονών, να αποκτήσω τον πρώτο ανιχνευτή μετάλλων ήταν το όνειρό μου και από εκεί μπόρεσα και αγόραζα στη συνέχεια με τα λεφτά που έβγαζα με διάφορες άλλες δουλειές. Στα 20 μου είχα πάνω από 30 ανιχνευτές μετάλλων σαν ιδιώτης. Μετά το ζήλο μου, γιατί ήθελα να τους αποκτήσω όλους και έβαζα πάρα πολλά χρήματα. Η δουλειά μου πήγαινε πολύ καλή πάνω στο εμπόριο, με τα φρούτα ασχολήθηκα και με τους ανιχνευτές και κάποια στιγμή σκέφτηκα ότι έλειπε αυτό το κατάστημα από όλη την Ευρώπη και πήρα όλες τις εταιρείες με τους ανιχνευτές μετάλλων και μπόρεσα αυτή τη στιγμή να έρθω σε μια μεγάλη γκάμα ανιχνευτών μετάλλων για όλους τους χρήστες. Μπορούν να αποκτήσουν ανιχνευτές μετάλλων από 10 ευρώ ως 10.000 ευρώ. Οπότε πώς αποφασίσατε να ανοίξετε ένα κατάστημα με ανιχνευτές μετάλλων? Δεν το σκέφτηκα για πολύ, αφού είχα τόσους πολλούς ανιχνευτές μετάλλων στα χέρια μου, 30. Είχα κάνει πολλά ταξίδια σε όλη την παγκόσμια αγορά και την έρευνά μου για τους ανιχνευτές μετάλλων. Ήρθα σε επαφές με μεγάλες εταιρείες στον κλάδο ανιχνευτών μετάλλων και τεχνολογίας και τεχνοδοσίας και μπόρεσα και δειλά-δειλά πήρα μια εταιρεία και στη συνέχεια έφτιαξα άλλες 20 εταιρείες με ανιχνευτές μετάλλων. Δεν ήταν πολύ δύσκολο γιατί είχα τα χρήματα. Γιατί στην Έδεσα και όχι σε κάποια άλλη πόλη? Η καταγωγή μου είναι από εδώ πέρα, από ένα χωριό, δίπλα από την Έδεσα και σκέφτηκα να κάνω αυτό το μαγαζί στην Έδεσα. Δεν ήξερα ότι θα φτάσει τόσο ψηλά και αυτό με εξάφνιασε και εμένα. Πολλοί με λένε να το κάνω στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, όμως δεν έχω πρόβλημα να κάνω αυτό το μαγαζί σε όλο τον κόσμο γνωστό και από την Έδεσα. Και έγινε γνωστό βάσει με τους πελάτες, γιατί έχουμε φοβερή εξυπηρέτηση μαζί με τους συνεργάτες μου και με όλο το μεγάλο team που διαθέτω εδώ πέρα και την τεχνολογία και την τεχνοδοσία. Μπόρεσα και έφτασα σε αυτό το μικρό κομμάτι στους ανιχνευτές μετάλλων σε μεγάλη διάσταση σε όλη την Ευρώπη. Τι είναι ένας ανιχνευτής μετάλλων? Ένας ανιχνευτής μετάλλων δεν είναι από μόνος του τίποτα. Οι ανιχνευτές μετάλλων χωρίζονται σε κατηγορίες. Υπάρχουν διάφοροι ανιχνευτές μετάλλων για τον καθένα, τι χρειάζεται για την περίπτωση που θέλει να ψάξει και να ερευνήσει. Υπάρχουν οι ανιχνευτές μετάλλων που είναι VLF, παλμική, security. Όλοι οι ανιχνευτές μετάλλων κάνουν κάποια δουλειά, η οποία είναι κατάλληλη για τους χώρους που θέλουν να τους χρησιμοποιήσουν. Πρέπει ένας καλός ανιχνευτής μετάλλων να κάνουμε μία έρευνα και να απευθυνθούμε στους ειδικούς, στους τεχνικούς ηλεκτρονικούς, οι οποίοι ασχολούνται με το αντικείμενο. Γιατί ένας ηλεκτρονικός από μόνος του δεν ξέρει τι κάνει ένας ανιχνευτής μετάλλων, γιατί είναι πολύ εξειδικευμένοι οι ανιχνευτές μετάλλων και μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα πλέον. Η τεχνολογία έχει φτάσει σε μεγάλο βαθμό. Αυτή τη στιγμή λείπει κάτι, γιατί αυτοί πιο πολύ θέλουν να πατήσουν ένα κουμπί και με τον ανιχνευτή μετάλλων να βρουν χρυσό. Αυτό είναι λίγο δύσκολο. Είναι ένα μεγάλο κομμάτι και θέλει μια άλλη συζήτηση πολλή ώρα. Μόνο που μπορώ να σας πω, οι ανιχνευτές μετάλλων χτυπάνε όλα τα μέταλλα σωστά, μπορούν να κάνουν διάκριση μέταλλο. Όμως μέταλλο μέσα στο μέταλλο δεν μπορεί να κάνει κανένας ανιχνευτής μετάλλων, όσα και λεφτά να δώσουν. Θα το πω και άλλες φορές και όσες φορές να με ρωτήσετε, το ίδιο πράγμα θα πω. Ο ανιχνευτής μετάλλων χτυπάει μέταλλα. Αν έχει ένα κυβότιο μέσα χρυσό, ή έχει σίδερο, ή έχει χαλκό, ή έχει σφαίρες, δεν ξέρει. Ή και ένα ανιχνευτής μετάλλων στα αεροδρόμια που βλέπουμε, γιατί πουλάμε και πόρτες πάρα πολλές στα αεροδρόμια και στη Γαλλία και στην πρεσβεία και παντού. Οι ανιχνευτές χτυπάνε μέταλλα. Δεν ξέρουν αν είναι όπλα, αν είναι μαχαίρια, αν είναι κάτι άλλο. Χτυπάνε τα μέταλλα. Και από εκεί και πέρα κάνουμε μια διάκριση και ο τεχνικός μαζί με
που το χρησιμοποιεί μπορεί να ξέρει τι ακριβώς είναι το αντικείμενο αυτό. Πόσο κοστίζει ένας ανιχνευτής μετάλλων? Ένας ανιχνευτής μετάλλων μπορεί να ξεκινήσει από 50 ευρώ και να φτάσει ως 5.000 ευρώ. Ανάλογα στην περίπτωση που θέλει να χρησιμοποιήσει ένας ανιχνευτής, πρέπει να πάρει τον κατάλληλο ανιχνευτή μετάλλων. Μπορεί και αυτός που κάνει 300 και 400 ευρώ και 1.000 ευρώ και 1.500 να μπορεί να τον κάνει τη δουλειά που θέλει. Γιατί είναι δύσκολη καιρή, δεν πρέπει να δαπανούμε πολλά χρήματα, να αγοράσουμε το σωστό μηχάνημα για τη σωστή περίπτωση που θέλουμε. Αυτό θα είναι το καλύτερο. Γιατί να αγοράσει κάποιος έναν ανιχνευτή? Κοίταξε, ξαφνικά κανένας δεν πάει να αγοράσει έναν ανιχνευτή μετάλλων. Όλοι έχουν ακούσει μια ιστορία και κάτι έχουν υποψιαστεί, κάτι έχουν δει και θέλουν να πάρουν έναν ανιχνευτή μετάλλων συνήθως για να βρουν κάποιο αντικείμενο που είναι χαμένο στη γη. Μερικές φορές αγοράζουν και εταιρείες, κάποιοι άνθρωποι που τα χρειάζονται πραγματικά, κάποιοι που δεν τα χρειάζονται πάλι αγοράζουν έναν ανιχνευτή γιατί θέλουν να κάνουν χόμπι. Στην Αμερική αυτή τη στιγμή είναι το πιο δυνατό και δημοφιλής χόμπι που υπάρχει στην παγκόσμια αγορά. Και όχι μόνο οι Έλληνες αγοράζουν ανιχνευτές μετάλλων, αγοράζουν και οι Ευρωπαίοι. Πολλοί στο κατάστημά μας έχουν έρθει από τη Γαλλία, από την Ιταλία, από τη Γερμανία και αγοράσαν ανιχνευτές μετάλλων. Στην αρχή ξαφνιστήκαμε. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι ήρθαν εδώ. Έχουν μεγάλη αγάπη στους ανιχνευτές μετάλλων γιατί ψάχνουν την ιστορία και μπορούν να βρουν τα πάντα μέσα στη γη. Ποιος μπορεί να χρησιμοποιήσει έναν ανιχνευτή? Πιστεύω όλοι. Συνήθως ξεκινάνε από μικρές ηλικίες από 8 χρονών και φτάνουμε ως 70-80 χρονών. Πρόσφατα ήρθε και ένα σχολείο και πήραν κάποιους ανιχνευτές μετάλλων να παίξουν ένα παιχνίδι. Βρεθήκαμε εμείς εκεί με τα παιδιά αυτά και μείναμε εντυπωσιασμένοι. Όσο οι δάσκαλοι, όσο εμείς. Τα παιδιά τα χρησιμοποιούσαν τόσο καλά, ήταν τόσο εύκολα και βρίσκανε μέταλλα. Ξαφνιαστήκαμε εμείς γιατί μπορέσαν τα παιδιά 12 και 10 χρονών να χρησιμοποιούν ανιχνευτές μετάλλων. Πιστεύω όλος ο κόσμος, δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Έχουν αυξηθεί οι πωλήσεις των ανιχνευτών μετάλλων το τελευταίο διάστημα? Έχουν αυξηθεί κατά 100% στους ανιχνευτές μετάλλων εδώ και 2 χρόνια, δεν είναι μόνο φέτος. Απλώς αγοράζουν ανιχνευτές μετάλλων πιο φθηνούς αυτή τη στιγμή. Δεν είναι η δύναμή τους να αγοράσουν ανιχνευτές που στοιχίζουν 5.000, αγοράζουν με 1.000, με 700, με 600, με 300 ευρώ. Τι ψάχνουν να βρουν και σε ποιες ιστορίες ή μύθους βασίζονται? Ο καθένας ψάχνει προσωπικά τις ιστορίες που έχει στο σπίτι του ή έχει ακούσει. Πιστεύω ψάχνουν να βρουν μια ιστορία που είναι δικιά τους. Ο καθένας έχει τη δικιά του ιστορία και δεν μπορώ να ξέρω ο καθένας τι θέλει να ψάξει. Κάποιες από αυτές τις ιστορίες τους βγαίνουν, κάποιες δεν τους βγαίνουν. Δεν είναι κακό να ψάχνουν. Από αυτά που σας έχουν πει, τι έχουν βρει και σε ποιες περιοχές? Κοίταξε, εγώ έχω ακούσει πολλές ιστορίες. Άλλοι βρήκαν, άλλοι δεν βρήκαν. Ο καθένας λέει και ψέματα. Παντού υπάρχουν ψέματα, υπάρχουν και στους χρυσοθύρες. Όμως κάποιες ιστορίες είναι αληθινά και έχουν βρει. Εγώ ξέρω πάνω από 10 άτομα που έχουν βρει θησαυρό και έχει αλλάξει η ζωή τους πολύ εύκολα. Βέβαια, και προτού να ασχοληθώ τόσο δυνατά, είχα ακούσει κάποιες ιστορίες όπου άκουγα ότι βρήκανε χρυσό, νόμιζα ότι είχαν βρει. Τελικά ήταν ψέματα. Όμως κάποιοι βρήκαν θησαυρούς. Σε σχέση με τις άλλες χώρες και σε σχέση με το πληθυσμό μας, ψάχνει μεγάλη μερίδα του πληθυσμού? Ψάχνει. Δεν ξέρω άμα ψάχνουν στην Ελλάδα περισσότερο ή κάπου αλλού λιγότερο. Πιστεύω ψάχνουν σε όλο τον κόσμο. Απλώς οι Έλληνες ψάχνουν περισσότερο. Νομίζω εγώ, γιατί ζω και στην Ελλάδα και έχω κάθε μέρα επαφή με τους πελάτες μου. Βέβαια, εμείς έχουμε μεγάλη ιστορία. Έχουμε πειρατικά λεφτά, τουρκικά λεφτά, αγγλικά λεφτά. Τα έχω πει και πιο κάτω. Ψάχνουμε αυτές τις ιστορίες γιατί πραγματικά κρύφτηκαν θησαυροί στην Ελλάδα και είναι διάσκοπα σε όλη τη χώρα. Και ο καθένας ψάχνει τη δικιά του περίπτωση. Κατά την εκτίμησή σας, τι ποσοστό από τους θησαυρούς που κρύβει το ελληνικό χώμα έχουν ανακαλυφθεί μέχρι στιγμής? Πιστεύω έχουν βρεθεί από τύχη κάποιοι θησαυροί, κάποιοι από τα μηχανήματα, κάποιοι χαλώνοντας ένα σπίτι. Όμως πιστεύω δεν έχει ανακαλυφθεί το 20%, ένα 80% είναι κρυμμένο, γιατί αυτοί που κρύβανε θησαυρούς είτε χάσαν τη ζωή τους, είτε πήραν το μυστικό, είτε κάτι άλλο έχει συμβεί. Μεγάλοι θησαυροί δεν έχουν βρεθεί γιατί είναι καλά κρυμμένοι. Ψιλοθησαυροί βρεθήκανε και υπάρχουν ακόμα πολύ χαμένοι. Βέβαια, κάποιοι θησαυροί βρίσκονται τώρα τελευταία, κάποιοι το έχουν κάνει χόμπι και το έχουν αναπτύξει στις παραλίες και ψάχνοντας για το μεροκάματο. Αυτοί δεν είναι θησαυροί, είναι ένα καλό μεροκάματο που βγάζουν. Μπορούν να βγάλουν από 50 ευρώ ως 200 ευρώ ψάχνοντας στις παραλίες. Είτε δεν βρούνε ευρώ, είτε βρούνε κάποια χρυσά αντικείμενα ή κοσμήματα. Τι άλλα αντικείμενα μπορεί να ψάχνουν και να βρίσκουν εκτός από θησαυρούς?
Κοίταξε, τα μηχανήματα αυτά είναι και security, είναι και για εταιρείες. Χρησιμοποιούμε για να βρούμε κάποιες σωλήνες, κάποια καπάκια. Κάποιοι τα χρησιμοποιούν τώρα στα προξενία, στις πρεσβείες, στα καζίνα, στα αεροδρόμια, βοηθάνε τον κόσμο. Και επειδή τώρα η εγκληματικότητα μεγάλωσε, έχουμε πολλούς ανεγνευτές μετάλλων security που διαθέτουμε στην ελληνική αγορά και όχι μόνο, και σε όλη την Ευρώπη στέλνουμε. Οι ανεγνευτές μετάλλων ψάχνουν και πετρώματα. Κοιτάξτε να δείτε, οι ανεγνευτές μετάλλων είναι κάποιοι εξειδικευμένοι ανεγνευτές τώρα που μπορούν να ψάξουν και φυσικό χρυσό πολύ εύκολα. Και δεν στοιχίζει πολύ αυτό. Με 50 ευρώ μπορεί να αποκτήσει ο άλλος τα πιάτα τα αμερικάνικα, τα Garrett, που είναι τα καλύτερα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Ψάχνουν και βρίσκουν nuggets, κάποια αρνίσματα χρυσού στους όχθους του ποταμού, όμως δεν ζει μόνο εκεί ο χρυσός. Είναι στα χαλαζιακά πετρώματα. Πιστεύω ότι η Ελλάδα έχει πολύ τέτοιο θησαυρό κρυμμένο κάτω στα χώματά της, γιατί έβρισκε ο Φίλιππος, έβρισκαν οι αρχαίοι και δεν μπόρεσαν να τα βρουν όλα, πιστεύω εγώ. Αυτό το κομμάτι έχει χαθεί βέβαια. Τώρα κάποιοι τολμηροί βρίσκουν και έχω δει εγώ πάρα πολλά κομμάτια nuggets σε χέρια κάποιων χρυσοθύρων που ασχολούνται με αυτό. Αυτό δεν είναι και παράνομο. Οι γυναίκες ψάχνουν. Υπάρχει κάποια χαρακτηριστική περίπτωση? Οι γυναίκες ψάχνουν. Ψάχνουν περισσότερο, πιστεύω, από άλλα χρόνια. Γιατί ψάχνουν να βρουν την περιπέτεια, να βρουν την ιστορία. Ψάχνουν και αυτές. Έχουν μπει δυνατά σε αυτό το κομμάτι. Τώρα βλέπω στο κατάστημά μας πλησιάζουν πολλές γυναίκες και αγοράζουν ανεγνευτές μετάλλων. Πριν δεν υπήρχε αυτό. Τώρα υπάρχει. Μπορεί να είναι 30-40% σχέση με τους άντρες. Τι άλλο μπορεί να βρει κανείς στο κατάστημά σας? Στο κατάστημά μας μπορεί να βρει ανεγνευτές μετάλλων και μεταχειρισμένους. Μπορεί να ανταλλάξει ανεγνευτές μετάλλων. Είναι κάτι καινούργιο που το έχουμε κάνει εμείς. Γιατί κάποιοι ανεγνευτές μετάλλων μπορούν να τους κάνουν απόσυρση σε εμάς ή να τους πουλήσουν και να πάρουν ένα άλλο ανεγνευτή μετάλλων σύγχρονο της τελευταίας γενιάς των μηχανημάτων. Βέβαια, μπορεί να βρει και ανεγνευτές μετάλλων όπως είναι τα Peak Pointer που δεν υπήρχαν πριν. Αυτά τι είναι? Είναι κάποια μικροί ανεγνευτές μετάλλων χειρός και μπορούν να βρουν ένα μικρό αντικείμενο στους 10-20-30 πόντους το πολύ. Το χρησιμοποιούν ειδικά για τις παραλίες ή για αυτούς που θέλουν να κάνουν χόμπι. Βέβαια, τα τελευταία χρόνια ψάχνουν και πολύ μέσα στη θάλασσα. Μπορούν να βρουν υποβρύχιους ανεγνευτές όπως και κάμερες 360 μοίρες. Ως 50 μέτρα μέσα στο βυθό έχουμε πραγματική υποκόνηση. Μπορούμε να δούμε τα πάντα από ψάρια, από ένα χρυσό δαχτυλίδι, από ένα ορολόι. Ό,τι υπάρχει μέσα στο νερό ζωντανά. Αυτό είναι το καινούριο κομμάτι που το αγοράζουν και τελευταία πολλά μέρη της Ελλάδας, όπως είναι η Κρήτη, η Ρόδος. Αυτοί που έχουν θάλασσα μέσα στα πόδια τους, όλοι το παίρνουν αυτόν τον αναγνευτή μετάλλων ή παίρνουν κάποιους άλλους αναγνευτές μετάλλων στη θάλασσα, οι οποίοι είναι ως 3 μέτρα υποβρύχια αναγνευτές μετάλλων ψηφιακοί και κάποιοι είναι ως 50. Υπάρχουν βέβαια και εδώ παλμικοί και VLF αναγνευτές μετάλλων. Όμως συνήθως υπάρχουν κάμερες γιατί έχουν online το αντικείμενο μέσα στο νερό. Ποια είναι η γνώμη σας για τα αποστατικά μηχανήματα? Τα αποστατικά μηχανήματα μπορούν να βρουν σε μεγάλο μέρος όταν θέλουμε να ψάξουμε. Δηλαδή, όταν θέλουμε να ψάξουμε μία χανές περιοχή, μας βοηθάνε να βρούμε αυτό που ψάχνουμε. Κάποια δουλεύουν πολύ καλά, κάποια δουλεύουν μέτρια. Όμως ένας καλός χειριστής με ένα αποστατικό σοβαρό, καλό υπόνυμο, μπορεί να βρει αυτό που ψάχνει. Βέβαια δεν θα είναι ποτέ 100%, όμως ένα 70-80% μπορεί να τον πάει στο στόχο. Πιστεύω ότι αυτό που θα επενδύσει αυτός πρέπει να το μάθει καλά. Αν το μάθει καλά θα βρει το αντικείμενο που θέλει. Τα ραδοσκοπικά και τα εκρεμές μπορούν να βοηθήσουν? Πιστεύω ότι μπορούν να βοηθήσουν. Και τα ραδοσκοπικά και τα εκρεμές. Ανάλογα ποιος τα δουλεύει και πώς τα δουλεύει. Κάποιοι από αυτούς είναι πολύ καλοί, κάποιοι είναι μέτροι, κάποιοι δεν μπορούν να τα δουλέψουν. Βέβαια, εγώ πιστεύω κάθε άνθρωπος μπορεί να δουλέψει και τα ραβδοσκοπικά, απλώς να τα συνδυάσει με ένα καλό ανεγνευτή μετάλλου, με ένα ραβδοσκοπικό όργανο, τότε θα έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Πιο πολύ να πιστεύει στους ανεγνευτές μετάλλων και στα ραβδοσκοπικά. Συνεργασία αυτά τα δύο θα έχουμε το θετικό αποτέλεσμα.